Εδώ είμαστε, δεύτερο μέρος της εκπομπής από το Ε μέχρι το Χ, εδώ στη Δίον τηλεόραση. Μέχρι τις 5 θα είμαστε μαζί. Και υπενθυμίζουμε για μία ακόμη φορά τους τρόπους επικοινωνίας. Μην ξεχνάτε λοιπόν ότι μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook, το Twitter και το Instagram, το email της εκπομπής και φυσικά www.2tv.gr στη σελίδα της Δίον τηλεόρασης. Πάμε τώρα να καλωσορίσουμε το σημερινό καλεσμένο μας. Είναι εδώ στο στούντιο ζωντανό ο καθηγητής της νομικής του Αριστοτέλεια Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ στην Αλφα Θεσσαλονίκης, ο κύριος Τέλης, ο κύριος Νίκος Τέλης. Καλησπέρα, καλώς ήλθατε κύριε Τέλη. Καλησπέρα σας. Και εύχομαι να έχουμε μια ήρεμη και παραγωγική προεκλογική περίοδο χωρίς περιττές εντάσεις, με αντιπαράθεση επιχειρημάτων και όχι συνθημάτων. Προς το παρόν το αντίθετο πάντως φαίνεται. Γιατί μέχρι στιγμής δείχνει να απολώνεται το κλίμα. Όντως, χωρίς λόγο καμιά φορά. Καμιά φορά υπάρχουν βέβαια και διακυβεύματα σοβαρά, πολύ σοβαρά. Αλλά πάντως ο πολιτισμός ποτέ δεν έβλαψε τη δημοκρατία και την ουσία της αντιπαράθεσης. Κατά την άποψή σας, είναι το διακύβημα τόσο σοβαρό όσο τουλάχιστον αυτό ακούγεται και από πλευράς Νέας Δημοκρατίας και από πλευράς ΣΥΡΙΖΑ αλλά και ΠΑΣΟΚ? Κοιτάξτε, η κρισιμότητα. Το χάος, η καταστροφή, η έξοδος της χώρας από την Ευρωζώνη, η επιστροφή στη δραχμή, όλα αυτά τα σενάρια. Κοιτάξτε, που έχουν. Ως έναν βαθμό, οπωσδήποτε. Καταρχήν, ο κόσμος δεν είναι ευχάριστο να ακούει καταστροφολογικά μηνύματα. Mm-hmm. Όλοι θέλουν να μιλούμε για ελπίδα. Mm-hmm. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ με τις σκόπιμες ασάφειες που αφήνει αναφορικά με το πρόγραμμά του και αναφορικά με τον τρόπο που θα λειτουργήσει στο μέλλον, καλλιεργεί εκ των πραγμάτων την ανάπτυξη τέτοιου είδους σεναρίων, διότι η αλήθεια είναι ότι βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ κρίσιμη καμπή και πολλές φορές η σκόπιμη αυτή ασάφεια δημιουργεί την εντύπωση ότι κάποιοι δεν θα διστάσουν ακόμα και να παίξουν στα ζάρια την ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας. Όταν λένε ότι ας πούμε, το ευρώ δεν είναι ταμπού. Κοιτάξτε όμως, η ουσία είναι η εξής. Αντιπαράθεση χρειάζεται, οι στιγμές είναι κρίσιμες. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνεται με έναν τρόπο καταιγιστικά, τρομολάγνο. Έτσι κι αλλιώς έχουμε περάσει τις εποχές των μονοκομματικών αυτοδύναμων κυβερνήσεων, αυτό είναι σαφές ότι αυτοδυναμία δεν πρόκειται να υπάρξει. Συνεπώς, για μας, για το ΠΑΣΟΚ, έτσι όπως εμείς και νομίζω οι περισσότεροι παρατηρητές ερμηνεύουν την πραγματικότητα, ένα είναι σίγουρο ότι εξίσου σημαντικό με το ποιο θα είναι πρώτο κόμμα, θα είναι για το ποιο θα είναι τρίτο κόμμα. Είναι ο τρίτος πόλος. Είναι ο στόχος αυτός του ΠΑΣΟΚ. Βεβαίως, είναι ο στόχος του ΠΑΣΟΚ, διότι κοιτάξτε, από τη στιγμή που δεν θα υπάρξει μονοκομματική κυβέρνηση, ας αναλογιστεί ο κόσμος από ποιον θέλει να εξαρτάται και να συνεργάζεται το όποιο πρώτο κόμμα. Να είναι ένα κόμμα ευθύνης ευρωπαϊκής προοπτικής. Ούτως ή άλλως το ΠΑΣΟΚ έχει αποδείξει με την όλη στάση του μετά το ξέσπασμα της κρίσης ότι βάζει το καλό του τόπου πάνω από τις κομματικές σκοπιμότητες και ήδη και το 2012 ο πρόεδρος ο κ. Βενιζέλος είχε προτείνει μια κυβέρνηση ευρύτερης συνθέσεως, μια διαπραγματευτική εθνική ομάδα διαπραγμάτευσης. Συνεπώς, εμείς δεν πρόκειται να αφήσουμε τον τόπο ακυβέρνητο. Ας το πω έτσι λίγο λαϊκά, και όλα τα κόμματα τα δημοκρατικά θα πρέπει να κόψουν το λαιμό τους, να σεβαστούν τα αποτελέσματα των εκλογών και να εξασφαλίσουν μια βιώσιμη κυβέρνηση στον τόπο. Συνεπώς το ερώτημα είναι, ο λαός κρίνει ότι υπάρχει κάποιος τρίτος πόλος πιο σταθερός, πιο αξιόπιστος ό,τι αφορά την ευρωπαϊκή προοπτική από το ΠΑΣΟΚ? Η αλήθεια είναι ότι το ΠΑΣΟΚ πιο ομοιογενής. Έχει χάσει την αξιοπιστία όμως και αυτό έχει φανεί στις εκλογικές αναμετρήσεις που είχαμε μέχρι τώρα. Άρα τι θα είναι αυτό που θα κάνει τον πολίτη σήμερα να ξαναεμπιστευτεί το ΠΑΣΟΚ, που είχε εμπιστευτεί στο «Λεφτά υπάρχουν» και τις προηγούμενες φορές? Από το ατυχές σύνθημα «Λεφτά υπάρχουν» του 9 έχει περάσει πολύ νερό κάτω από τη γέφυρα και το ΠΑΣΟΚ ήταν αυτό το οποίο τήρησε την πιο υπεύθυνη και συνεπή στάση έκτοτε. Με ποια έννοια? Ότι επί 2 χρόνια μόνο του υπερασπίστηκε την ορθή στρατηγική επιλογή ότι έξοδος από την κρίση μπορεί να υπάρξει μόνο μέσα στην Ευρωζώνη. Όταν, σας θυμίζω, για 2 χρόνια άλλοι μιλούσαν για Ζάπια και άλλοι μας πρότειναν δρόμους εναγκαλισμού με Αργεντινή και Βενεζουέλα.
Συνεπώς, η αξιοπιστία του Πασόκ δεν έχει τρωθεί. Έχει γίνει δυσάρεστο το Πασόκ γιατί πήρε κάποιες αποφάσεις απαραίτητες για τον τόπο που όμως ήταν δύσκολες και αντιδημοφιλείς. Αλλά επειδή ξέρετε, η αλήθεια είναι θυγάτερ του χρόνου, όπως λέγανε οι αρχαίοι, νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός, ο λαός όλο και περισσότερο εκτιμά αυτή την αταλάντευτη συνεπή στάση που τήρησε το Πασόκ από το 10 και στην οποία προσχώρησε ουσιαστικά και η Νέα Δημοκρατία. Άρα λοιπόν, δεν είναι πολύ πιο... αν μεν βγει πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ, οπωσδήποτε ας κρίνει ο λαός από ποιον θα θέλει να εξαρτάται, από την Ανταρσία, το ΚΚΕ και το Λαφαζάνη ή από ένα κόμμα ευρωπαϊκά προσανατολισμένο. Αν βγει πρώτη η Νέα Δημοκρατία, πάλι θα ήθελε να είναι μόνη της χωρίς την αυξημένη ευαισθησία που δείχνει το ΠΑΣΟΚ για θέματα κοινωνικής δικαιοσύνης ή ανεξαρτησίας θεσμών προωθημένης προστασίας των ατομικών δικαιωμάτων. Γιατί τα ζήσαμε τα δύο τελευταία χρόνια της συγκυβέρνησης. Το ΠΑΣΟΚ έκανε πολλές διορθωτικές παρεμβάσεις επί του συγκεκριμένου και σε ό,τι αφορά την δίκαιη κατανομή των θυσιών. Το ΠΑΣΟΚ όμως δεν μπόρεσε να διατηρήσει τον κόσμο του. Και από την άλλη, βλέπουμε από την περασμένη εβδομάδα το νέο κίνημα του Γιώργου Παπανδρέου και ουσιαστικά βλέπουμε τον κόσμο του κέντρου, να το πω έτσι, τους ΠΑΣΟΚους, να το πω ακόμα πιο λαϊκά, να μοιράζονται και να μην μπορεί να τους κρατήσει το κόμμα που, του οποίου ο πατέρας το ίδρυσε, που ιδρύει τώρα που ίδρυσε το καινούριο κίνημα. Άρα κάτι γίνεται λάθος, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε. Οπωσδήποτε πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Δεν είναι άνθρωπος που δρά και παίρνει αποφάσεις και κόμματα που δρούν και παίρνουν αποφάσεις και διαχειρίζονται κρίσεις. Οπωσδήποτε λάθος δεν κάνει μόνο αυτός ο οποίος μένει στο σπίτι του. Όμως η γενική κατεύθυνση ήταν η σωστή και επαληθεύεται από τα πράγματα. Απλώς πολλές φορές, ειδικά στις κρίσεις, παίρνονται αποφάσεις οι οποίες αποδίδουν καρπούς λίγο αργότερα και προσωρινά πληρώνουν σε ένα υψηλό τίμημα. Το ΠΑΣΟΚ, η αλήθεια είναι ότι έκανε και αυτό λάθη πριν την κρίση κυρίως, όπως όλο το πολιτικό σύστημα. Όμως πλήρωσε ένα τίμημα δυσανάλογο, γιατί αυτό διαχειρίστηκε ειδικά τα πρώτα δύο χρόνια με υπευθυνότητα, αλλά δυσάρεστο τρόπο την κρίση. Μετά προσχώρησε και η Νέα Δημοκρατία στη στρατηγική μας και η Δημάρ, γιατί όλοι αυτοί είχαν αρνηθεί το πρώτο, να ψηφίσουν το πρώτο μνημόνιο. Οπωσδήποτε υπήρξαν και βελτιώσεις. Τώρα για το νέο κόμμα που δημιουργήθηκε, προσωπικά δεν έχω καμία ένδειξη και κανείς νομίζω δεν έχει κάποια ιδιαίτερη ένδειξη ότι θα τύχει τόσο μεγάλης υποστηρίξεως από το χώρο μας. Αλλά αντίθετα, οι περισσότεροι δημοσκόποι λένε ότι αν προσελκύσει κόσμο, ενδεχομένως θα προσελκύσει κόσμο από ανθρώπους που σκόπευαν να ψηφίσουν άλλους χώρους. Αλλά δεν, νομίζω, δεν θέλω να σχολιάσω αυτό. Ο ελληνικός λαός θα κρίνει. Εμείς νιώθουμε ως ΠΑΣΟΚ μια πικρία, γιατί ο κύριος Βενιζέλος, ο πρόεδρός μας, έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι τόσο τελευταία στιγμή για να διαφυλαχθεί η ενότητα. Θα πω κάτι το οποίο δεν θέλω να απαξιώσω τον κύριο Παπανδρέου, δεν δικαιούμαι να το κάνω αυτό, όμως αντικειμενικά, αν βλέπει κανείς τα πράγματα, αφού ο κύριος Παπανδρέου κληρονόμησε το κόμμα το 2004, γιατί με το λεγόμενο δαχτυλίδι, μετά τώρα το τεμαχίζει κιόλας, δηλαδή ουσιαστικά παραβιάζει δύο φορές την παρακαταθήκη του αείμνηστου Ανδρέα Παπανδρέου που έλεγε το ΠΑΣΟΚ δεν κληρονομείται και δεν τεμαχίζεται. Δεν πάβει όμως και το γεγονός ότι θα πάρει κάποιος ψηφοφόρος του ΠΑΣΟΚ επειδή είναι δυσαρεστημένοι με τον πρόεδρο, με τον κύριο Βενιζέλο. Κοιτάξτε. Ήδη έχουμε κάποιες ανακοινώσεις τηλεφώνων και κάποιες φήμες για συναντήσεις. Αυτά για μένα είναι μια απώλεια όμως. Κοιτάξτε, ο ελληνικός είναι στο χέρι, είναι στο χέρι του λαού να δώσει την απάντηση που πρέπει, σταθμίζοντας και βλέποντας ποια είναι τα βασικά διακυβεύματα. Συμφωνούμε όμως, για παράδειγμα, εσείς κατεβαίνετε στην Α' Θεσσαλονίκη με το ΠΑΣΟΚ και είναι δύσκολη αυτή η περίοδος. Δύσκολη είναι. Η απόφαση και η περίοδος είναι δύσκολη και είναι η πρώτη φορά που πολιτεύομαι. Το κάνω γιατί το θεωρώ χρέος μου. Γιατί ακριβώς, πρώτον, είναι πάρα πολύ κρίσιμες οι συγκυρίες. Πράγματι, αν τα πράγματα εξελιχθούν κατά το χειρότερο δυνατό τρόπο, κάποιοι με αυτά που λένε και που κάνουν τροφοδοτούν σενάρια ότι μπορεί ακόμα και η ευρωπαϊκή ταυτότητα και συνέχεια της Ελλάδας να τεθεί εν αμφιβόλο. Αυτό θα ήταν μια στρατηγική, μια εθνική ήττα στρατηγική σημασίας, αν συνέβαινε. Και δεν θα πρέπει να το επιτρέψουμε με τίποτα. Ως ΠΑΣΟΚ, ως σοσιαλδημοκρατία της ευθύνης, ευρωπαϊκά προσανατολισμένη. Μετά,
κάτι που επίσης μέτρησε είναι ότι έρχονται κρίσιμες στιγμές που κάποιοι, επειδή είναι δύσκολα τα πράγματα, υπάρχουν εντάσεις, υπάρχουν αποφάσεις που λαμβάνονται που είναι απαραίτητες για το καλό του τόπου, αλλά είναι δυσάρεστες, που αναζητούν την τύχη τους σε σημαίες ευκαιρίες. Και κάποιοι που αποφασίζουν να στηρίξουν τη σημαία. Και νομίζω ότι μέσα από τις περιόδους κρίσεως είναι απαραίτητο να γίνει και η ανανέωση του πολιτικού συστήματος. Γίνεται, λέτε, τώρα με αυτές τις εκλογές. Κοιτάξτε, επειδή ρωτήσατε για μένα, για την προσωπική μου στάση, επειδή είναι η πρώτη φορά που πολιτεύομαι και νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ έχει κάνει μια πολύ μεγάλη ανανέωση στα ψηφοδέλτιά του και στις ευρωεκλογές και σε αυτές τις εκλογές είμαι σίγουρος ότι θα κάνει. Γιατί, κοιτάξτε, να δείτε, ο τόπος χρειάζεται ανθρώπους, όχι ίσον και καλά νέους ηλικιακά, αλλά ανθρώπους με νέα νοοτροπία. Δηλαδή, όχι με μια στεγνή κομματική λογική των παροπίδων, να βλέπουν τα προβλήματα πραγματιστικά και να μπορούν να τα αντιμετωπίσουν συνθετικά. Να βλέπουν πού υπάρχει ο ελάχιστος κοινός παρονομαστής. Όταν μιλούμε για συνένεση, δεν εννοούμε ότι όλοι συμφωνούν με όλους σε όλα. Άρα, επειδή όχι μιλάτε, να δούμε πού διαφοροποιούμαστε, αλλά να δούμε πού συμφωνούμε. Επειδή μιλάτε και για προβλήματα και κατεβαίνετε στην Α' Θεσσαλονίκη, θέλω να σας ρωτήσω την άποψη σε ό,τι έχει να κάνει με τα πιο σημαντικά προβλήματα της Θεσσαλονίκης. Νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μου, γιατί περισσότερο το λένε ότι η απασχόληση, η ανεργία δηλαδή και η ανάπτυξη είναι το ζητούμενο. Η δική σας η προοπτική στο να επιληθούν ή αν θέλετε να μετριαστούν τα προβλήματα αυτά, ποια είναι? Κοιτάξτε, να δείτε. Ειδικά στη Θεσσαλονίκη, βέβαια σε όλη την Ελλάδα, αλλά ειδικά στη Θεσσαλονίκη και στην Κεντρική Μακεδονία, η ανεργία είναι αναμφίβολα το νούμερο ένα πρόβλημα. Και ειδικά των νέων. Κοιτάξτε, η ανεργία, μπορεί κανείς να σκεφτεί διάφορα μέτρα βραχυπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα, πάντως είναι ένα πολυσύνδετο πρόβλημα που δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί ως διαμαγείας και να πάμε από το μαύρο στο άσπρο μέσα σε ένα μήνα ή σε ένα χρόνο. Η απασχόληση δηλαδή, θα μπορούσε να βοηθήσει. Βραχυπρόθεσμα πρέπει να γίνει σίγουρα και έχουν γίνει κάποια μέτρα και σίγουρα και με ευρωπαϊκά κονδύλια και με κονδύλια του κρατικού προϋπολογισμού. Τα επιδόματα ανεργίας και τα αναπτυξιακά και τα προγράμματα απασχόλησης ανέργων είναι μια, ας το πούμε, μια ασπιρίνη, είναι μια ανακούφιση. Μεσοπρόθεσμα και ριζικά, το πρόβλημα της ανεργίας είναι η άλλη όψη του προβλήματος της οικονομικής ανάπτυξης. Να δημιουργηθούν, να γίνουν επενδύσεις, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Ξέρετε, λέτε για επενδύσεις λοιπόν, και έχουμε που ασχολούμαστε τα τελευταία χρόνια με το μετρό, για παράδειγμα. Ας αναρωτηθεί όμως κάποιος πολίτης, γιατί στην πολιτική τα λόγια είναι εύκολα, θα βοηθήσει την οικονομική ανάπτυξη και άρα λοιπόν και την ανεργία μια κυβέρνηση σαν το ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, η οποία θεωρεί ότι αυτή βαράει τα νταούλια και οι αγορές οι διεθνείς χορεύουν, που κάθε επένδυση που προσπαθεί να γίνει στην χώρα τηρεί μια αρνητική στάση. Θεωρείτε ότι τα χρόνια αυτά της διακυβέρνησης, της Νέας Δημοκρατίας με το ΠΑΣΟΚ, ήταν πολλά έλεγα για να γίνουν κινήσεις αναπτυξιακού χαρακτήρα, γιατί σε αυτό υστερεί ακόμα η υστερεί. Κυβέρνηση. Αναμφίβολα μένουν πολλά να γίνουν, διότι, κοιτάξτε να δείτε, αυτά τα δύο χρόνια. Ο χρόνος είναι κάτι που δεν έχουμε όμως. Βεβαίως, γιατί αυτά τα δύο χρόνια οπωσδήποτε οι περιορισμοί ήταν πάρα πολύ μεγάλοι, διότι ήμασταν αναγκασμένοι να ακολουθούμε παράλληλα και μια αυστηρή δημοσιονομική πολιτική. Δεν αφέθηκε καθόλου περιθώριο στο να υπάρξει ανάπτυξη των δημοσίων επενδύσεων και υπήρχε επίσης αβεβαιότητα για το Brexit. Όμως σιγά σιγά τα πράγματα είχαν αρχίσει να μπαίνουν σε μια ροή. Δηλαδή πρώτα λύθηκε με απομακρύνθηκε το ενδεχόμενο της εξόδου μας από την Ευρωζώνη. Ακολούθως υπήρξε το θέμα της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών και έμενε ουσιαστικά, βελτιώθηκαν οι δημοσιονομικοί δείκτες, τα πλεονάσματα και άρχισε σιγά σιγά να γυρίζει και ο δείκτης της ανεργίας προς τα κάτω και ουσιαστικά το μόνο που έμενε και που δεν ολοκληρώθηκε, διότι προκλήθηκαν εκβιαστικά θα έλεγα εγώ οι εκλογές προώρα, ήταν να γίνει και η μεγάλη συζήτηση για το χρέος, όπου εκεί θα μπορούσε με την αναδιάρθρωσή του και την βελτίωση την παραμετρική, δηλαδή μεγαλύτερη περίοδος χάριτος, ακόμη μικρότερα επιτόκια κτλ. Θα μπορούσε να δοθεί μεγαλύτερο περιθώριο στο να μπορεί να ασκηθεί μια πολιτική και με μεγαλύτερες δημοσιονομικές επενδύσεις, αλλά κυρίως επειδή τα πράγματα είχαν μπει σε μια τάξη, οπωσδήποτε και γίνανε αρκετές διαρθρωτικές αλλαγές και μένουν να γίνουν κι άλλες, το σκοπός, ο τελικός πρέπει
να είναι ο εξής. Η Ελλάδα να είναι ένας ελκυστικός προορισμός επενδύσεων. Αυτή είναι η βασική, η ριζική λύση, που όμως βέβαια είναι και πιο δύσκολη. Και δεν μπορεί να επιτευχθεί. Και μια δική φορολογία όμως. Βεβαίως. Που είναι και το ζητούμενο και λέγεται κατά κόρον, αλλά δεν έχουμε δει κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Κοιτάξτε, ήδη έχουν εξαγγελθεί για το 2015 κάποιες κινήσεις απομείωσης των συντελεστών. Οπωσδήποτε δεν είναι μόνο θέμα καλής θελήσεως εδώ. Γιατί είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Πρέπει να υπάρχει. Είναι και μια ισορροπία και μια άσκηση ισορροπίας. Γιατί από τη μια μεριά πρέπει να μην διακυβεύσεις, να μην παραβιάσεις τα όρια που σου βάζουν αναφορικά με τα έσοδα. Αλλά από την άλλη, επιχειρήσεις φεύγουν στη Βουλγαρία όμως, για να μιλάμε για να μην πραγματικά πρέπει όσο περιθώρια σου επιτρέπουν να εξαντλήσεις κάθε περιθώριο για μείωση των φορολογικών συντελεστών. Ξέρετε, αν στη Βουλγαρία είναι 10% η φορολογία και στην Ελλάδα είναι 34-36%, είναι λογικό. Δεν μπορεί να γίνει όμως από τη μια μέρα στην άλλη. Αυτό θα πρέπει να γίνει σταδιακά και είναι ένα από τα μέτωπα στα οποία δίνει και πρέπει να συνεχίσει να δίνει η όποια ελληνική κυβέρνηση τη μάχη των επιχειρημάτων και με τους Ευρωπαίους συνεταίρους μας. Και βεβαίως αυτό πάει, συμβαδίζει και με το κατά πόσο εμπεδώνεται ένα κλίμα ασφάλειας στη χώρα, κατά πόσο προχωρούν οι διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, κατά πόσο δηλαδή γίνονται βιώσιμα τα πλεονάσματα και οι θετικοί δείκτες, ώστε να μένουν περιθώρια. Κοιτάξτε, η πολιτική είναι και θέματα επιλογών, αλλά στηρίζεται πάνω και σε κάποια δεδομένα αντικειμενικά. Άμα δεν βγαίνουν τα νούμερα, όσο και καλός να θέλεις να είσαι, δεν μπορείς να κάνεις κινήσεις που να σε κάνουν αγαπητό στον κόσμο. Συνεπώς, νούμερα πρέπει να κοιτάς ναι, και τους πολίτες σου. Μείωση, και οι πολίτες, όχι μόνο μείωση των φορολογικών συντελεστών πρέπει να είναι διαρκής, ιερός στόχος, γιατί και τους πολίτες ευνοεί και τις επιχειρήσεις, άρα λοιπόν έμεσα και την ανεργία καθυποτάσει. Όμως αυτό χωρίς να βάζει σε κίνδυνο τους δημοσιονομικούς στόχους. Είναι μια εξίσωση πολυπαραγοντική, δύσκολη, γι' αυτό και γίναμε δυσάρεστοι τα τελευταία χρόνια, αλλά πιστέψτε, άλλος δρόμος, λιγότερο κακός από αυτόν τον ανηφορικό μεν, αλλά σταθερό και ασφαλή και σταθερά ανωδικό, δεν υπάρχει. Οι εύκολες λύσεις είναι σαν τον μύθο με τον δρόμο της αρετής και της κακίας. Της αρετής ήταν δύσκολο στην αρχή, αλλά οδηγεί στο στόχο. Υπάρχουν περιθώρια, πιστεύετε, περαιτέρω αντοχή στο ελληνικό λαό στο ενδεχόμενο νέων μέτρων? Γιατί μπορεί να λέγεται ότι βγαίνουμε από το μνημόνιο, αλλά σίγουρα θα περάσουμε σε μια άλλη εποχή, που μπορεί να μην είναι, μην χαρακτηριστεί ως εποχή μνημονίου, αλλά να είναι μια εποχή μιας άλλης υποχρέωσης της χώρας μας προς τους δανειστές. Μέτρα πάλι θα χρειαστεί να πάρει. Κοιτάξτε, δεν θα γυρίσουμε στο 2008. Όποιος το λέει αυτό είναι υποκριτής ή αφελής. Το σίγουρο είναι ότι βγαίνοντας εντός ολίγων εβδομάδων, καλώς εχόντων των πραγμάτων, αν ολοκληρωθεί η αξιολόγηση από το μνημόνιο, μπαίνουμε σε ένα άλλο στάδιο πιο χαλαρής επιτήρησης. Μα ούτως ή άλλως, μια μορφή επιτηρήσεως υφίστανται όλα τα ευρωπαϊκά κράτη πλέον από τη στιγμή που είμαστε μια ενιαία ευρωζώνη. Δεν μπορείς να ξεφεύγεις, να αφήνεις ανεξέλεγκτα τα ελλείμματα ή το χρέος σου. Οπωσδήποτε η κοινωνική δικαιοσύνη, η ανάπτυξη, η μείωση των φορολογικών συντελεστών πρέπει να γίνεται χωρίς να θέτει σε αμφισβήτηση και το νοικοκύρεμα. Σε αμφισβήτηση τίθεται, κύριε Τέλη, πόσο βιώσιμο είναι το χρέος και αν αυτό μπορεί να το ξεπληρώσει η Ελλάδα, ή αν πρέπει να αρχίσουμε να μιλούμε για κούρεμα ή για οτιδήποτε, για οποιοδήποτε άλλο μέτρο. Να σας πω κάτι. Νομίζω ότι πέρα από τις εντυπώσεις που δημιουργούνται εκ πρώτης όψεως, αν κανείς εξετάσει τις δηλώσεις όλων των κομμάτων, των ελληνικών και των ξένων παραγόντων, ουσιαστικά δεν υπάρχουν μεγάλες διαφωνίες, τουλάχιστον οι περισσότεροι από αυτούς δέχονται το εξής, ότι βεβαίως και πρέπει και έχουν υποσχεθεί οι Ευρωπαίοι ότι μετά την ολοκλήρωση της αξιολόγησης θα γίνει μια συζήτηση για το χρέος και ότι προφανώς έτσι όπως είναι σήμερα είναι δύσκολα τα πράγματα και δυσκολευόμαστε και να πούμε σε μια δυναμική, σε μια έτσι ας το πούμε βίαιη ανάπτυξη για να χρησιμοποιήσω έναν όρο. Πρέπει να γίνει συζήτηση για το χρέος και θα ελαφρυνθεί το χρέος, αλλά όχι με το κούρεμα, με την τεχνική έννοια του όρου. Και στο ΣΥΡΙΖΑ ακόμα, σοβαροί άνθρωποι όπως ο κύριος Σταθάκης μιλούν πλέον τουλάχιστον εναλλακτικά για αναδιάρθρωση. Δηλαδή, τι μπορούμε να μεγαλώσουμε. Το έχει πει ο πρόεδρος Πασόκ εδώ και μήνες.
να υπάρξει μια μεγαλύτερη περίοδος αποπληρωμής, μικρότερα μείωση των επιτοκίων, γενικώς να υπάρξουν ρυθμίσεις που από άποψη αποτελέσματος να είναι εξίσου ελαφρυντικές με ένα κούρεμα, χωρίς να προκαλούν τους ελληνικούς, τους ευρωπαϊκούς λαούς. Διότι, όμα μιλάς για κούρεμα σε χρέος που υπάρχει απέναντι σε ευρωπαϊκούς λαούς, γίνεσαι δυσάρεστος και χάνεις ακόμα και το ηθικό σου πλεονέκτημα. Διότι φορολογούμενοι Ευρωπαίοι θα πληρώσουν, έχουν πληρώσει αυτά τα δάνεια και μάλιστα μας τα παραχώρησαν τα δάνεια αυτά με μικρότερο επιτόκιο από ό,τι δανείζονται και τα ίδια τα κράτη αυτά, κάποια τουλάχιστον. Ναι, ναι. Συνεπώς, δεν είναι ούτε καν έξυπνο για τις συμμαχίες που πρέπει να οικοδομήσει η Ελλάδα και σε επίπεδο ηγεσιών και σε επίπεδο λαών να μιλούμε για κούρεμα, δηλαδή ουσιαστικά ότι θα καταστρατηγήσουμε το λόγο μας. Γιατί όταν μιλάμε για κούρεμα και μονομερείς ενέργειες, είναι σαν να λέμε στον άλλον: εγώ ξέρεις, δεν θα τηρήσω τα υπεσχημένα, δεν θα τηρήσω τις υποσχέσεις μου, γιατί ξέρεις τι, άμα εγώ καταστραφώ, μπορεί να σε πάρω και σένα μαζί σου να υποστείς και εσύ μια βλάβη. Αλλά αυτά είναι και εξωπραγματικά και επικίνδυνα. Δεν ασκείται έτσι υπεύθυνη πολιτική και ειδικά στον τομέα των διεθνών σχέσεων και των διεθνών οικονομικών σχέσεων. Ο Έλληνας πολίτης θα το καταλάβει αυτό. Θα καταλάβει δηλαδή όταν θα γίνει η συζήτηση αυτή για το χρέος και θα αποφασιστούν ό,τι αποφασιστούν. Θα μπορέσει να καταλάβει, γιατί εκεί είναι το ζητούμενο. Να το καταλάβει ο Έλληνας πολίτης. Να περάσει στην καθημερινότητά του. Στην καθημερινότητά του, στην οικονομία του, στον προϋπολογισμό του. Διότι αν για παράδειγμα μέσα από μια νέα συζήτηση και συμφωνία για ελάφρυνση του χρέους μειωθεί το ποσό των πρωτογενών ελλημάτων που πρέπει να επιτυγχάνουμε ανά έτος, αυτό σημαίνει ότι θα μείνουν μεγαλύτερα περιθώρια για άσκηση κοινωνικής πολιτικής. Διότι, κακά τα ψέματα, όλοι ξέρουμε ότι σήμερα υπάρχει μια μεγάλη μερίδα του κόσμου η οποία υποφέρει. Συνεπώς, επίσης θα μείνουν περισσότερα περιθώρια για ελάφρυνση των φορολογικών συντελεστών να αναπτυχθούν, να γίνουν επενδύσεις, να γίνουν νέες θέσεις εργασίας. Κοιτάξτε, όταν περάσει μια τόσο μεγάλη κρίση, το να βελτιωθούν τα πράγματα θέλει υπομονή, επιμονή και υπευθυνότητα. Οι εύκολες λύσεις δεν είναι λύσεις απλούστατα. Δεν έκαναν υπομονή οι Έλληνες. Δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις. Βεβαίως, αλλά κοιτάξτε, το ακούω συχνά και είναι λάθος. Λένε κάποιοι, βελτιώνονται οι δείκτες ή κοιτάμε τους δείκτες, αλλά δεν κοιτάμε τους ανθρώπους. Αυτό είναι λάθος. Οι δείκτες πάντα πάνε πιο μπροστά, δείχνουν, είναι σηματορεί, είναι ενδείξεις προειδοποίησης. Είτε οι δείκτες βελτιώνονται, είτε οι δείκτες χειροτερεύουν, σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα, μάλλον σύντομα, αντιστοίχως θα κινηθεί και η πραγματικότητα. Πριν το 2009, χειροτέρευαν για κανένα δύο χρόνια οι δείκτες ανησυχητικά. Αυτό θα έλεγα τώρα. Δεν τους έβλεπαν τους δείκτες. Ναι. Χειροτέρευαν ανησυχητικά. Η κυβέρνηση τότε της Νέας Δημοκρατίας δυστυχώς δεν έλαβε αρκετά νωρίς τα μέτρα. Γίναν λάθη από όλους. Αλλά το λέω, το χρησιμοποιώ για να καταλάβει ο κόσμος. Οι δείκτες είτε βελτιώνονται είτε χειροτερεύουν, πρέπει να τους λαμβάνουμε υπόψη. Γιατί ο δείκτης προηγείται. Ό,τι δείχνει ο δείκτης προς τα πάνω ή προς τα κάτω, σημαίνει ότι αυτό θα συμβεί και στην πραγματικότητα και στην τσέπη μας και στην πραγματική μας ζωή σε κάποιους μήνες. Θα βελτιωθεί ή θα χειροτερέψει. Συνεπώς, πάντα πρώτα βελτιώνονται οι δείκτες και μετά βελτιώνεται η πραγματικότητα. Όπως και πρώτα χειροτερεύουν οι δείκτες και μετά η πραγματικότητα. Γι' αυτό έχουν γίνει και οι δείκτες και όλες αυτές οι μελέτες και για τις επιχειρήσεις και για τα κράτη. Κύριε Τελή, θέλω να σας ρωτήσω. Γιατί μας δείχνουν πού πάμε. Να σας ρωτήσω, εάν ένα από τα ζητούμενα, τα μεγάλα, είναι η αποκατάσταση της σχέσης του πολίτη με τον πολιτικό και την πολιτική σε μια δύσκολη περίοδο που διανύουμε, που αφισβητούνται πάρα πολλά πράγματα και κυρίως η καλή πρόθεση των πολιτικών. Ναι. Και θέλω να σας ρωτήσω πώς το βλέπετε από τη σκοπιά σας και τι εισπράτε, γιατί διατελέσατε και στην ΕΡΤ στη διοίκηση και έχουμε αυτό το περιβόητο μαύρο της ΕΡΤ που είχε σημειωθεί τότε τον ξαφνικό θάνατο, όπως ήθιστε να το λέμε. Θέλω να μου πείτε πώς αντιλαμβάνεστε εσείς τη συμπεριφορά των πολιτών όταν τους λέτε ότι, επειδή κατεβαίνετε πρώτη φορά, ότι μπαίνετε σε αυτή την διαδικασία, σε αυτή την εκλογική μάχη, αν σας λένε ότι αξίζει ή όχι τον κόπο. Οι πολίτες με τους οποίους έρχομαι σε επαφή, είτε στο φυσικό κόσμο είτε στον διαδικτυακό, οφείλω να πω ότι μου δίνουν παρένεση, μου σφίγγουν το χέρι και μου λένε και πρέπει να μπουν νέοι άνθρωποι στην πολιτική με γνώση. Και που βέβαια πρέπει να έχουν κυρίως για μένα, όχι τόσο το αν μπαίνουν για πρώτη φορά ή όχι, αλλά κυρίως να μην
αναπαράγουν αυτή την λαϊκιστική νοοτροπία που μας οδήγησε στην κρίση και που δυστυχώς πολλά κόμματα, μεταξύ των οποίων και ο ΣΥΡΙΖΑ, την αναπαράγει και την θεοποιεί, θα έλεγα. Δηλαδή, τι, να τάζουμε σε όλους περισσότερα από αυτά που μπορούμε να δώσουμε, να τάζουμε σε όλους τα πάντα. Όχι. Πρέπει να γίνεις και δυσάρεστος μερικές φορές. Ουσιαστικά πρέπει να λέμε όλο το πολιτικό σύστημα και το συνδικαλιστικό το έκανε μέχρι το 2009. Απλώς το Πασόκ είναι το πρώτο που έβαλε μυαλό, αν μου επιτρέπετε, και γι' αυτό έγινε και δυσάρεστο. Αλλά πιστεύω ότι ακριβώς επειδή η αλήθεια είναι θυγάτερη του χρόνου, όσο περνάει ο καιρός, ο λαός θα αρχίσει να εκτιμάει τη στάση του. Γιατί ήταν αυτό, η βασική επιλογή ποια ήταν? Ότι θα αντιμετωπίσουμε την κρίση με λιγότερο κακούς όρους, πώς, μέσα στην Ευρωζώνη. Ξέρετε, με τους όρους που πρέπει να πάρεις για να νοικοκυρέψεις, δυστυχώς. Αν πάτε στους πολίτες εσείς αύριο και τους πείτε, αν εκλεγώ, θα σας βάλω, θα συγκριθούμε 2.000 ο μισθός, 2.000 το ΕΝΗ, ναι, θα σας πιστέψουν. Όχι, θεωρώ βέβαια, πως όχι. Όχι, δηλαδή βέβαια. Ο κόσμος Εγώ έχει οριμάσει πιστεύω πάρα πολύ. Ότι είναι όχι μόνο ανήθικο πολιτικά και κακό για τον τόπο, είναι και χαζό, είναι βλακώδες κανείς να υποτιμά τον κόσμο και να του λέει πράγματα τα οποία είναι πασιφανές για κάθε λογικό άνθρωπο ότι δεν μπορεί να τα τηρήσει. Κοιτάξτε, ο κόσμος. Μου κάνετε μια ερώτηση για την ΕΡΤ λίγο, να πω μια κουβέντα. Καταρχήν, στην ΕΡΤ ήμουν μη εκτελεστικός πρόεδρος, δεν έπαιρνα εγώ τις αποφάσεις και βέβαια θεωρώ ότι η ΕΡΤ είχε διάφορα προβλήματα, υπαρκτά, αρκετές παθογένειες. Νομίζω όμως ότι η απόφαση για το κλείσιμό της ήταν μια απόφαση του Πρωθυπουργού η οποία ήταν λανθασμένη, μια λανθασμένη αντίδραση σε υπαρκτά προβλήματα. Ήταν μια απόφαση, θα σας θυμίζω, που δοκίμασε ακόμα και την αντοχή της τρικομματικής τότε κυβερνήσεως, ευνηδίασε και τους δύο κυβερνητικούς τους συνεταίρους. Εν πάση περιπτώσει, έπρεπε να γίνει αλλιώς μια εξυγίανση της ΕΡΤ, ένα σημάζεμα, ένα νοικοκύρεμα. Ένα ξεκαθάρισμα. Αν και είχαν γίνει ήδη πολλά πράγματα, κοιτάξτε, είναι και λίγο υποκριτικό, διότι η ΕΡΤ είχε ξεφύγει επί Νέας Δημοκρατίας. Είχε φτάσει επί κυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμαλή να έχει 5.200 υπαλλήλους μαζί με τους. Νομίζω περίπου ότι κανένας 5.000, δεν θα έχει αντίρρηση με το ξεκαθάρισμα. 5.000 υπαλλήλους μαζί με τους συμβασιούχους. Το μαύρο ήταν το και θέμα. Όταν την έκλεισαν, είχε 2.600. Δηλαδή, όταν κανείς επικαλείται το υπεράριθμο προσωπικό, οπωσδήποτε δεν αρκεί από μόνο του. Κοιτάξτε. Το υπεράριθμο προσωπικό ήταν υπεράριθμο προσωπικό. Ωστόσο, υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι. Υπήρχαν και άλλοι τρόποι. Δούλευαν. Βεβαίως. Και αυτό δούλευαν είναι όπως μια έπρεπε, παρένθεση σε αυτό το και κομμάτι. Και κυρίως στην περιφέρεια. Απλά επειδή το ζήσατε σε ένα. Ναι, ήταν. Σε ένα βαθμό θεωρώ. Καλά, και εμείς βέβαια. Και εμάς μας ανακοινώθηκε η απόφαση. Προφανώς δεν είχαμε συμμετάσχει. Ήταν απόφαση Σαμαρά. Αυτό είναι γνωστό. Να φύγουμε λίγο από την ΕΡΤ και θέλω λίγο να πάμε λίγο σε πράγματα τα οποία έχουν, αν θέλετε, μια πολύ ευρύτερη σημασία. Mm-hmm. Που μιλούσαμε πριν για αλήθεια, για ειλικρίνεια. Είναι μονόδρομος. Ικανότητα να γίνεσαι και δυσάρεστος όταν πρέπει. Δεν είναι λοιπόν, μονόδρομος όμως βεβαίως, η αλήθεια πια. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Προσέξτε όμως, πρέπει και ο λαός να το καταλάβει αυτό, γιατί πολλές φορές η αλήθεια είναι και δυσάρεστη προσωρινά. Νομίζετε δεν το έχει καταλάβει. Ή ακόμα δεν ξέρω. Να ξέρετε κάτι, ακούω και ανησυχώ το εξής. Πολλούς γνωστούς μου που λένε θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, γιατί είμαι σίγουρος και ότι αυτά που λέει δεν θα τα κάνει, οπότε δεν είναι επικίνδυνος. Δηλαδή θα ψηφίσουν, γιατί λέει θα κάνουν, απλοϊκά να το πω, και ο Παπανδρέου το δεν έλεγε διάφορα και δεν τα τήρησε, έτσι και αυτοί θα αλλάξουν. Έλα μωρέ, δεν είναι επικίνδυνοι, δεν θα τα κάνουν αυτά που λένε. Αυτό πρώτον είναι μια κατάντια του πολιτικού μας συστήματος, να λέμε ότι θα ψηφίσουν ακόμα. Όχι παρόλο που, αλλά ακριβώς επειδή ελπίζω ότι δεν θα τηρήσει αυτά που λέει. Αλλά ας φύγουμε από το ηθικό κομμάτι. Είναι λίγο και το πώς σκέφτεται ο Έλληνας ψηφοφόρος. Οι περιστάσεις έχουν αλλάξει. Είναι αυτό, είναι μια μεγάλη παγίδα που κρύβει κινδύνους. Το 2015 δεν είναι 1981. Τότε δεν είχαμε κρίση. Τότε ακόμα υπήρχαν δύο υπερδυνάμεις, υπήρχαν δυνατότητα, δεν ήμασταν μέσα στην Ευρωζώνη, μπορούσαμε να τυπώνουμε χρήμα. Είχε ένα πολύ μεγάλο περιθώριο χρόνου ο Ανδρέας Παπανδρέου, αν θέλετε, εν μέρη να μας προσγειώσει κιόλας στον πραγματισμό των διεθνών σχέσεων, ως λαό που είχαμε ακόμα το έντονο αντιαμερικανικό στοιχείο, συναισθηματικό βεβαίως, συναισθηματικά εξηγούμενο. Λοιπόν, το 81
δεν ήσουν στην Ευρωζώνη, μπορούσες να τυπώσεις χρήμα, δεν είχες τις δεσμεύσεις της Ευρωζώνης και τις εγγυήσεις mm-hmm. της Ευρωζώνης. Δεν είχες μια τεράστια δημοσιονομική κρίση, όπου μια κουβέντα λες και αυτό μπορεί να έχει επίπτωση στα επιτόκια σου. Τότε είχαμε δύο μεγάλα κόμματα. Τώρα και ο κόσμος δείχνει ότι δεν θέλει μεγάλα κόμματα. Θέλει πολυκομματική βουλή. Συγγνώμη λίγο. Ο Ανδρέας Πανδρέου είχε ένα μεγάλο χρονικό βάθος να προσαρμόσει κάποια πράγματα και να δώσει στον κόσμο να καταλάβει ενδεχομένως ότι κάποια πράγματα πρέπει να γίνει μια στροφή προς τον ρεαλισμό. Εδώ, αν ο ΣΥΡΙΖΑ άλλα λέει μέχρι τις εκλογές και την επομένη πάει να κάνει κυβίστηση, τούμπα, mm-hmm. κολοτούμπα, εκεί μπορεί να είναι λιγότερο κακό από το να πάει συνειδητά να μας ρίξει τα βράχια. Πάντως, ενέχει και αυτό τεράστιους κινδύνους ατυχήματος και πολιτικής αστάθειας, διότι ο κόσμος που πιστεύει σε αυτά που λέει, τι θα κάνει, θα απογοητευτεί ικτρά, θα διασπαστεί, δεν ξέρω, θα υπάρξει κίνδυνος πάλι πολιτικής αστάθειας και εν πάση περιπτώσει, αν για να τηρήσει τα προσχήματα κάνει και κάποιους δίθεν λεονταρισμούς, αυτό πραγματικά αυξάνει τον κίνδυνο ατυχήματος. Ειδικά πόσο μάλλον που όλοι ξέρουμε ότι και μέσα στην Ευρωζώνη και μέσα στα κράτη του Βορρά υπάρχουν κύκλοι mm-hmm. οι οποίοι mm-hmm. φλερτάρουν με την ιδέα, τουλάχιστον ως εναλλακτικό σχέδιο, υπό ορισμένες προϋποθέσεις, ότι ενδεχομένως η Ελλάδα δεν είναι ακόμα όριμη οικονομικά, αν είναι μέσα στην Ευρωζώνη κτλ. Συνεπώς, η ειλικρίνεια έχει και πολιτική παιδαγωγική σημασία και μας προφυλάσσει από τους κινδύνους. Γιατί δεν ισχύει ότι ο σκοπός αγιάζει τα, mm-hmm. τα μέσα. Αν χρησιμοποιήσεις μέσα δόλια, μέσα απατηλά, αυτό θα καθορίσει και το κατά πόσο θα πετύχεις τον στόχο σου ή αν θέλετε και την ποιότητα του στόχου. Αν ο στόχος είναι να βγεις στην κυβέρνηση μόνο, εντάξει, θα το πετύχεις. Αλλά αν ο στόχος σου είναι να πάει η Ελλάδα μπροστά, τότε δεν θα το πετύχεις, γιατί την επόμενη κιόλας μέρα η αξιοπιστία σου θα έχει τρωθεί mm-hmm. και mm-hmm. θα δημιουργηθεί μια αναστάτωση, μια απογοήτευση στον κόσμο, ο οποίος έχει εκπαιδευτεί από το ΣΥΡΙΖΑ σε μια λαϊκιστική, αντιμνημονιακή νοοτροπία που είναι εκτός εποχής, εκτός πραγματικότητος και αυτός ο κόσμος μπορεί μετά να αναζητήσει διέξοδα σε άλλες επικίνδυνες εξίσου εξωπραγματικές και λαϊκιστικές διαφυγές. Ξέρετε, ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να φαίνεται νέο κόμμα, αλλά από άψη νοοτροπίας είναι παλιό. Γιατί ουσιαστικά επαναλαμβάνει την νοοτροπία τις χειρότερες στιγμές λαϊκισμού της δεκαετίας του 80 και του 90. Γιατί είναι ευχάριστο στον κόσμο, ακούει, χαϊδεύει αυτιά. Εμείς που δεν το κάναμε αυτό ως ΠΑΣΟΚ, είναι αλήθεια ότι έχουμε υποστεί ένα δυσανάλογο πολιτικό κόστος. Όμως οι πρόσχερες δυσκολίες δεν πρέπει να μας κάμψουν. Και δεν μας κάμπτουν. Και είναι προς τιμήν του Βαγγέλη του Βενιζέλου, που κράτησε το ΠΑΣΟΚ όλα αυτά τα δύσκολα πέτρινα χρόνια στην πορεία της εθνικής υπευθυνότητας, γιατί αλλιώς θα είχαμε υποστεί καταστροφές, καταστροφή, η οποία θα είχε και εθνικών διαστάσεων, mm-hmm. διότι ξέρετε όταν ένα έθνος είναι σε μια τέτοια περιοχή όπως είναι η Ελλάδα mm-hmm. και υποστεί μια οικονομική καταστροφή που θα συνέβαινε αν βγαίναμε από την Ευρωζώνη βία, και συγχρόνως βρεθεί πολιτικά απομονωμένο και συγχρόνως ακούει κανείς και αφέλειες ή ανοησίες που τις ακούμε από μερικούς του ΣΥΡΙΖΑ που βάζουν θέματα παραμονής Βρετανικών βάσεων στην Κύπρο, παραμονής μας στο ΝΑΤΟ, να μην υπάρχει επαγγελματικό στρατός κτλ. Καταλαβαίνει κανείς ότι σε μια τέτοια περιοχή και σε μια τέτοια εποχή όλα αυτά δεν θέλουν πολύ να μετατραπούν σε ένα εκρηκτικό μείγμα. Μάλιστα. Κύριε Τελή, σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν σήμερα εδώ. Να σας ευχηθούμε καλή δύναμη. Και εγώ ευχαριστώ. Και σε εσάς καλή επιτυχία. Να έχετε συζητήσεις νυφάλιες, αλλά και επικοδομητικές. Ναι, ζωντανές που να βοηθήσουν τον κόσμο να δώσει τη σωστή απάντηση, έτσι όπως ο καθένας θεωρεί, αλλά νυφάλια απάντηση στα μεγάλα διακυβεύματα, στα μεγάλα διλήμματα, mm-hmm. στα κρίσιμα ερωτήματα που μας απασχολούν ενώπιση των εκλογών, γιατί είναι ιστορικές οι στιγμές. Το να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη με σταθερότητα, με ευαισθησία δημοκρατική και προσπαθώντας παράλληλα με το νοικοκύρεμα οι θυσίες
να κατανέμονται με έναν όσο το δυνατόν πιο δίκαιο τρόπο, αυτό είναι το στίγμα που εκπέμπει το ΠΑΣΟΚ και με αυτό τον άξονα στρέφεται στον κόσμο και ζητάει την ψήφο του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Και εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 4. Να είστε όλοι καλά. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Καλά.